Μια λέξη. Μια λέξη μόνο στα χείλη μιας μεγάλης μερίδας συνανθρώπων μας. Απόγνωση. Η ανεργία δεν κάνει διακρίσεις. 58. Γυρνάω μόνος με οικοδομίες, όπου βρω, ψάχνω. Μπορείτε να συντηρήσετε πλέον μια οικογένεια? Όχι. Τον εαυτό μου δεν μπορώ να συντηρήσω. Μεταΐζω. Δεν μπορείτε να συντηρήσετε μια οικογένεια? Δεν μπορούμε. Καθημερινά τα γραφεία εξευρέσεως εργασίας πλημμυρίζουν από κόσμο που αναζητεί μία ελπίδα. Γράφτηκα και ο Θεός μου εδώ. Είναι πολλά δραματική κατάσταση. Είναι δραματική. Είναι από το χέρι μου εμένα που εξαρτάται, είναι από το χέρι του εργαζόμενου. Στα ωριά τους όμως και οι νέοι, οι οποίοι εισέρχονται στην αγορά εργασίας γεμάτοι όνειρα, αλλά... Αποδόθηκα σε πάρα πολλούς εργοδότες. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχουν δουλειές. Κάποιος μπορεί να ζητήσει πήραν 3-4 χρόνων για ένα επάγγελμα που μπορεί να είναι ανειδικευτό. Οπότε από τη στιγμή που θα με εργοδοτήσει, πώς να αποκτήσω εγώ την πείρα? Απογοήτευση. Κανένας νέος δεν νιώθει καλά να εξαρτάται σε μια ηλικία 25 χρόνια από τους γονείς του. Το να είσαι 29 χρόνια και να είσαι άνεργος με πτυχίο και μεταπτυχιακό δεν είναι το καλύτερο πράγμα. Σαν μια μικρή άνεργη νοικοκυρά. Desperate housewife. Σε χθεσινοβραδινά 60 λεπτά η φωνή των ανέργων, των νέων, των αριθμών μίλησε πολύ πιο δυνατά από ότι οι φωνές των αρμοδίων. 33.000 άνεργοι στην Κύπρο. Ένας στους 5 νέος.